Πατσάκος σε κατάθλιψη. Ούτε ένα τεστ δεν μπορούσε να δω. Ούτε ένα τεστ δεν μπορούσε να ολοκληρώσει. Γιατί εξάρει. Κάτι έχει πάθει, κοιτάξτε το. Δεν κάνεις κανένα παραδόκι. Ακόμα τραβάει. Με τη γεύση είναι. Σωστό. Ρίγανε τα πλάτα. Λίγανε. Ούτε ένα. Παγάκο, Νομ. είσαι ακόμα θυμωμένος. Με σένα. Γενικώς. Ναι. Ναι, όχι θυμωμένος. Αγχωμένος. Εξαγριωμένος. Αγχωμένος. Σπάς το μπουκάλι να το δουν όλοι. Τι είναι αυτό, πιτηρίδα. Για χαρά είναι. Σπάς το μπουκάλι να σε δουν όλοι ρε. Πού είναι το μπουκάλι? Το πέταξα. Δώστε του κάτι και να σπάσει να το τραβήξουμε. Ντοκουμέντο. Ένα καλαμάκι. Κάτι μικρό δεν Ένα πειράζει. χαρτί. Ναι, πάμε. Μην εσύ εδώ. Για γύρνα εδώ, γύρνα μία. Τι έχεις να μας πεις? Κανείς δεν θέλει. Υπάρχουν και τέτοια φορές. Έλα, σκύσε αυτό να δουν οι τηλεθεατές. Όχι αυτό είναι του τάσου. Για να το λέω. Σκύσε όλα, έλα τώρα. Θα του σκίσω. Όχι μωρέ. Όλα πρέπει να το ισω. Είσαι πολύ μαλακός. Φέρε λίγο. Καλά,